Λίγα ντάμα, βαλέ ντάμαρι. Δεν έχουμε δυσκολίες στη βασίλισσα. Παρακαλώ, μισό λεπτό. Περάστε! Καλημέρα, πώς είστε? Καλώς ήρθατε στην εταιρεία μου. Μπορώ να κάτσω? Παρακαλώ, καθίστε. Βγάλετε ελιά. Δεν χρειάζεται. Μας αρέσει στους πελάτες μας να τους κοιτάμε στα μάτια. Πείτε μου. Ενδιαφέρει για διαφήμιση. Για διαφήμιση. Τέλεια. 360 στην εταιρεία μου. 360. 280. Γιατί μετά κάνεις κύκλο γύρω από τον εαυτό σου, καταλάβατε, με το 360 ξανάρχισε εκεί που ξεκίνησες. Οπότε δεν έχει νόημα, είναι σαν τον κόβο. Πρέπει να πεις, να ξαναπείς. Αλλιώς μπαίνεις, αντίθετο ρεύμα. Έτσι όπως το λέτε, με τοπική, έχετε δίκιο. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Θέλετε να φτιάξετε site, θέλετε να φτιάξετε social, θέλετε να φτιάξετε γενικά κάτι, τη ζωή σας την κάνετε καλύτερη. Ναι, ακριβώς. Τέλεια. Πάρτε ένα σκύλο. Οι σκύλοι βοηθάνε. Σχετικά με τη δουλειά σας, δεν θα σου πω. Δηλαδή, μπορώ να σας πω, εμείς κάνουμε το marketing. Εδώ, κάρτα. Γιάννης Αλιπάλης, next level. Όχι, next level είναι την εταιρεία. Το παιδί πάει στο ίδιο level πάει. Όπως πάνε όλοι, πάει και αυτός. Λέμε εκεί, κάνουμε, φτιάχνουμε, κάνουμε βιντεάκι, κάνουμε, ξαγελάμε. Καλά είναι. Κυρίως εμένα με ενδιαφέρει το προσωπικό brand. Τι να σας κάνουμε, influencer. Έχουμε εμείς δικούς μας. Κάτσε ρε φίλε, εδώ ήρθε να γίνεις φίρμα εσύ. Άκου το λεπτό. Θα σου πω εγώ, σε μία τρία, θα σου πω εγώ, μισό. Λοιπόν, είναι το φίλο μου του Ηλία του Ψινάκη. Θα τον πάρεις τηλέφωνο να σας αναλάβει. Τον Ηλία τον ξέρω κι εγώ. Αγάπη καριέρα. Αγάπη μέσα. Λοιπόν, γεια σας, γιατί όχι συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά. Ξέρει κανείς πως πάει λίγα, βαλέτα, μπορεί να μου το εξηγήσει κάποιος, άνθρωπος που μπορεί να το γράψει στα σχόλια.